Αγαπητοί φίλοι μου, γεια σας. Είμαστε στη Γάβδο, στο ακριτικό αυτό νησί που είναι νότια από την Κρήτη, το νοτιότερο σημείο της Ευρώπης. Εδώ στη Γάβδο είμαστε στο Σαρακίνικο. Θα πετάξουμε σήμερα και τι έκπληξη έχουμε. Έχουμε μια έκπληξη. Ο Άγιος Βασίλης ήρθε νωρίτερα φέτος σε μένα και μου έφερε ένα δώρο. Ozone Roadster 4. Θα κάνει την παρθενική του πτήση, ρε παιδιά, από τη Γάβδο, δεν πιστεύω. Μα ήρθε με τη FedEx πολύ γρήγορα, δεν το περίμενα. Το ταξίδι ήταν προγραμματισμένο εδώ για τη Γάβδο, αλλά μου τύχε και το πακέτο αυτό. Λοιπόν, θα κάνουμε unboxing, θα το φουσκώσουμε και θα πετάξουμε. Δέστε τον καιρό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Χτες δεν ήταν τόσο καλό, κάποια στιγμή είχε άπνοια. Πήγα από το ελικοδρόμιο, δεν πέταξα τελικά. Δεν μου βγήκε να πετάξω. Αλλά τώρα θα πετάξουμε το καινούργιο το φτεράκι μας. Το αεράκι είναι βολικό και θα κάνουμε πρώτη πτήση εδώ του Roadster 4 από την Ozone. Πω, τσαντούλα έχει πολύ. Σεξι είναι αυτή. Παιδιά, να το καινούριο μας Roadster. Διάδρομος φοβερός, Λοιπόν, ανοίγουμε. Έχουμε ξανανοίξει, ίδιος τρόπος είναι σε όλα. Μάλλον θα το γυρίσουμε από την άλλη μεριά. Το μωρό ήρθε. Ωραία δουλειά κάνουμε. Περιποιημένη. Τσαντούλα, τι σεξι τσαντούλα είναι αυτή, παιδιά. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε, να το φουσκώσουμε. Τι έχουμε εδώ? Τους καινούριους εδώ, οι μάντες που τους είδαμε και στο βιντεάκι που έχουν βγάλει. Εμείς θα το βάλουμε εδώ στη θέση take off, και το ένα και το άλλο. Εδώ. Ωραία. Παρθενική πτήση του Roadster 4. Ο δρόμος μας έβγαλε στη Γάβδο και εδώ θα πρωτοπετάξει. Θα μου πείτε τι εδώ, τι στην Κρήτη, το ίδιο είναι. Κάπου θα την έκανε την πρώτη πτήση. Θα την κάνει εδώ. Βέβαια έχω και το 3 μαζί μου. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε. Τι ωραίο φτεράκι. Τι ωραία χρώματα. Βαρέθηκα όλα τα κόκκινα. Από μόνα τους γίνανε. Το χρώμα το άφησα στην Εμιλία, παιδιά, και μου στείλε αυτό. Μπλε με πορτοκαλιά. Όπο, τέλειο είναι. Γεια. Εδώ είμαστε μια παρέα όλοι στη Γάβδο. Εντάξει είμαστε. Πήραμε εκεί και τη σέξη τη σακούλα. Α, ωραία. Φούσκωσε κιόλας κατευθείαν. Ωραία. Ας το βάλουμε λίγο εδώ. Εντάξει, έχουμε πολύ χώρο για απογείωση. Πάρα πολύ. Είναι βολικά.